Φαίνεται να είναι ανούσια, όμως δεν είναι έτσι. Πίσω από τα σύμβολα κρύβονται βαθιές έννοιες. Και εγώ θα βρω την ευκαιρία να σας πω πρώτα τι περίπου γιορτάζουμε αυτές τις ημέρες και δεύτερον να σας δείξω πώς μέσω των συμβόλων ανώδυνα περνάμε από τη μία θρησκεία στην άλλη. Πιστεύω να μην σας κουράσω γιατί η ομιλία συνοδεύεται και από 140 εικόνες, οπότε θα σας κρατώ το ενδιαφέρον έντονο γιατί και μετά μπορούμε να το συζητήσουμε, γιατί πιστεύω ότι πίσω από τα σύμβολα κρύβονται βαθιές έννοιες που πρέπει να τις αποσυμβολήσουμε κατά κάποιο τρόπο. Η δύναμη του συμβόλου από την αρχαιότητα μέχρι τον χριστιανισμό. Αυτό φέρει είναι ένα σύμβολο. Φαίνεται να είναι ένας σταυρός, δείχνει το σύμβολο του ήλιου και πώς περνάμε με το ίδιο σύμβολο από τη μία θρησκεία στην άλλη. Η πρώτη είναι από το Θεό Απόλλωνα και η δεύτερη είναι από τον προφήτη Ηλία. Σύμβολο είναι ένα σημείο, ένα σχήμα ή μια εικόνα που υποδηλώνει ή παριστάνει κάποια έννοια, πράγμα ή ένα γεγονός. Θα μπορούσε ακόμα να είναι μια φράση ή ένα κείμενο. Οι έννοιες μπορεί να είναι προφανείς, να δείχνουν δηλαδή αυτό που βλέπουμε, το σημενόμενο, το συστατικό στοιχείο της λέξης. Όμως μια έννοια μπορεί να είναι και αλληγορική, όπου πίσω από το διακριτό της μέρος να κρύβεται μια άλλη κρυφή έννοια. Αυτό είναι και το πιο σύνηθες. Λέμε, αυτός μιλάει αλληγορικά, συμβολικά, δηλαδή άλλο λέει και άλλο εννοεί, όπως ένα σύμβολο, όπου άλλο δείχνει και άλλο εννοεί. Ή πίσω από το σημείο, το σχήμα ή την εικόνα κρύβουμε μια έννοια αλληγορική, βαθιά συμβολική, που δημιουργεί με τις σειράτες ένα συναίσθημα φόρτου και έντασης. Συναίσθημα φόρτου μπορεί να είναι και ένα κείμενο μια συγκεκριμένη πίστης, όπως το λεγόμενο σύμβολο της πίστεως, που αποτέλεσε το αναλύωτο σύμβολο της χριστιανικής θρησκείας. Το γνωστό πιστεύω, που αποτελεί τον κανόνα και την ψυχή, το δόγμα της χριστιανικής πίστης. Το αναγνωριστικό σήμα του συμβόλου συμβάλλει, εξού και το όνομα, στην αποκρυπτογράφηση του νοήματος που αυτό φέρει. Έτσι, η συμβολική αναπαράσταση ενιών και αντικειμένων είναι απλά ένα διαχρονικό μέσο επικοινωνίας. Πέραν όλων αυτών που είπαμε, ένα σύμβολο πρέπει να αντιπροσωπεύει μια αλήθεια που πρέπει να αποκαλύπτεται, αν όχι άμεσα, τουλάχιστον σταδιακά και μέσα στον χρόνο, όπου συνεχώς εμπλουτίζεται, τείνοντας να ταυτιστεί με όσα εννοεί, ώστε να αποτελεί πιστότερη αντανάκλαση του. Ιδιαίτερα γνωρίσματα έχουν τα θρησκευτικά και πολιτικά σύμβολα, όπου πίσω από αυτά ενσαρκώνεται ένας Θεός, μια υπερβατική δύναμη, ένας ηγέτης. Τότε το σύμβολο έχει χαρακτήρα αναφοράς, που μέσω αυτού οδηγούμαστε στο τυπώμενο πρόσωπο. Τα σύμβολα είναι αμφίσιμα. Έχουν δηλαδή διπλή σημασία ή και τριπλή. Είναι διφορούμενα και ανοιχτά νοήματος. Μια ζυγαριά, για παράδειγμα, μπορεί να συμβολίζει ένα αστερισμό, την ισορροπία ή την αναλογία σε κάτι, την δικαστική εξουσία ή την δικαιοσύνη γενικά. Το σύμβολο συμβάλλει στην επικοινωνία και ο χαρακτήρας του είναι κατά μια έννοια ανάλογος με αυτό που στην λογοτεχνία ή τη ρητορική ονομάζουμε μεταφορά. Τα θρησκευτικά σύμβολα πάντα διατηρούσαν στενή σχέση με τους μύθους. Εκεί φαίνεται και η διαχρονικότητά τους, η εξέλιξή τους μέσα στον χρόνο, δηλαδή, αφού και τα σύμβολα είναι ιστορικά καθορισμένα. Οι θρησκείες είδαν στα σύμβολα και μια θεϊκή παρουσία, αυτό που στην ψυχολογία ονομάζεται αρχέτυπο και χρησιμοποιείται σαν πρότυπο και υπόδειγμα. Συμβολισμός είναι η τάση να αποδίδουμε σε ένα σύμβολο ένα ρεαλιστικό νόημα. Όμως η σημασιολογική αναφορά του είναι αμφίσιμη. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα, τη σφίγγα. Στη σφίγγα της Αιγύπτου αποδίδουμε λόγω των ελαφρών φτερών της την ψυχή.
ενώ στην Ελλάδα ο συσχετισμός των δύο διαφορετικών σωμάτων παραπέμπει στο ένιγμα. Γι' αυτό το σύμβολο πρέπει να γίνει αποδεκτό έτσι ώστε ανάμεσα στον επινοητή και την αποδοχή του συνόλου να υπάρχει μια σύμβαση που αποκωδικοποιεί το σύμβολο χωρίς συγκεκριμένους κανόνες. Για να σας δείξω τη δυσκολία, παρατηρήστε αυτό το τερατοειδές αλληγορικό σύμβολο, που δύσκολα εξηγείται χωρίς τη βοήθεια εκείνου που το εκνόησε. Ο δημιουργός του ήταν προτεστάτης και ήθελε με αυτό να τονίσει συγκεκριμένα σημεία αλαζονίας του βατικανικού παπισμού, που συμβολίζεται με τη μορφή του γαϊδάρου. Το κεφάλι συμβολίζει την άγνοια και την ανοησία του πλοίου. Το δεξί χέρι που φαίνεται με την οπλή ελέφαντα συμβολίζει την εγκόσμια δύναμη που η Εκκλησία έχει στην κατοχή της, ενώ η οπλή του δεξιού ποδιού που είναι από ταύρο συμβολίζει τη φιλιδονία της εκκλησιαστικής αυλής. Η κοιλιά σύμβολο αδιφαγίας της και το γυναικείο στήθος την ασωτεία της εκκλησιαστικής ιεραρχίας. Τέλος, η ουρά του δράκου συμβολίζει την ιερή σφραγίδα του ποντίφικα. Τώρα που πήγατε στη λογική του συμβόλου, κατά κάποιο τρόπο, ας περάσουμε σε πιο συγκεκριμένα σύμβολα. Ο θρίαμβος του ήλιου λαμβάνει χώρα κατά την ιερινή ησημερία, στο ζώδιο του κρυού, όπου η μέρα γίνεται ίση με τη νύχτα και έκτοτε βαθμία θα αυξάνει έναντι του σκότους. Τότε στην αρχαιότητα γιόρταζαν τα ιερά λαχτιβόδια. Προς τιμή της Άρτεμις και οι Τρώες θυσίαζαν ένα λευκό αμνό στα μυστήρια του Άτη, που ονόμαζαν Αποκάλυψη, επειδή στις 25 Μαρτίου, που ήταν γιορτή χαράς και ο ήλιος αποκαλύπτεται, επιμικρύνοντας τη διάρκεια της ημέρας, συμβολίζεται η κυριαρχία του ήλιου Άτη. Στο χριστιανισμό όμως, ο Ιησούς είναι ο καλός ποιμήν, που συμβολικά δέχεται να θυσιαστεί για τους αμνούς. Η εικόνα του καλού ποιμένος ήταν ιδιαίτερα δημοφιλή στην προχριστιανική κοινότητα του 3ου αιώνα. Το γλυπτό αυτό είναι του 4ου αιώνα και βρίσκεται στο Μουσείο του Λατερανού. Όπως βλέπετε δεν πρόκειται για τον Ιησού, αλλά για ένα βοσκό που φοράει ρωμαϊκά ρούχα και δείχνει πόσο καλός ποιμένας ήταν. Ο καλός ποιμένας είναι ένα ζωντανό σύμβολο, με διαχρονική αξία. Ας πάρουμε και ένα πολιτικό σύμβολο, το γαμάδιο. Είναι αρχαίο ελληνικό σύμβολο. Συμβόλιζε τον ήλιο, γιατί τα 4 σκέλη του έδειχναν τα 4 σημεία του ορίζοντα. Γι' αυτό λέγεται και τετρασκέλιον. Είναι ισόστικα, σοβάστικα ή κοινώς σβάστικα. Τη βρίσκουμε σε αγκίες, σε μνημεία και ταφικές πλάκες της αρχαιότητας. Συμβόλιζε πάντα τον περιστρεφόμενο και στρογγυλιζόμενο ήλιο, που έδινε ζωή. Έτσι επινοήθηκε το σχήμα της. Αιώνες μετά το σύμβολο το πήραν οι Ναζί και το έκαναν σύμβολο του ρατσισμού, της φασιστικής απολυταρχίας και της αδυσόπιτης βίας. Το σύμβολο μπορεί να παρασταθεί σαν μια πολύ σημαντική εικόνα. Μπορεί να μην έχει αντικειμενική ύπαρξη, αλλά σαν δυναμική τάση μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην επιστήμη, στην τέχνη, στη φιλοσοφία, στη θρησκεία, στην πολιτική. Στη θρησκεία από πολύ νωρίς χρησιμοποιήθηκε, αφού πίσω από το σύμβολο συχνά οι ιδεαλιστές κρύβουν αλληγορικές έννοιες με μυστικιστικό χαρακτήρα. Αν θα έπρεπε με λίγα λόγια να δώσω έναν ορισμό για τη θρησκεία, θα έλεγα ότι είναι η φανταστική αντανάκληση εκείνων των υπερβατικών δυνάμεων που σαν ιδέα κυριαρχούν στην καθημερινή ζωή του πιστού. Αυτές οι δυνάμεις αρχικά ήταν φυσικές. Γι' αυτό στα πρώτα στάδια της πνευματικής του ανάπτυξης ο άνθρωπος θεοποίησε και λάτρεψε τη φύση. Ο πρωτόγονος άνθρωπος, αρχικά εκτεθειμένος στους φυσικούς κινδύνους, απροστάτευτος κάτω από τον ουρανό, αντιμετώπιζε τους κεραυνούς, τη βροχή, τον αέρα, το κρύο και τη ζέστη. Ο συμβολισμός της υπερβατικότητάς του, λέει ο Μίρκε Ελιάντε, προέρχεται από την συνειδητοποίηση του απέραντου ύψους του. Ο ουρανός γίνεται υπερβατικός, ιερός και μεγαλοπρεπής, σαν τόπος κατοικίας των Θεών. Εκεί κατοικεί και ο ήλιος, στον θρόνο του, υπεριδιαβαίνοντας με το άρμα του ολόκληρο τον ουρανό. Ακόμα και οι χριστιανοί έτσι αρχίζουν την προσευχή τους. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, στρέφοντας τα βλέμματα των πιστών στον ουρανό, παρά το δόγμα της πανταχού παρουσίας του. Σύντομα όλες αυτές οι δοξασίες κρύφτηκαν πίσω από το σύμβολο.
Είναι αλήθεια ότι το σύμβολο έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη του ανθρώπινου πνεύματος. Η λέξη Θεός αρχικά εκπροσωπούσε μια φυσική δύναμη. Συμβολικά το όνομα του Θεού κρύφτηκε πίσω από ένα σύμβολο που έκτοτε σαν όχημα θα ταξιδεύει στον χρόνο, μέχρι η τέχνη και η καλλιτεχνική εικόνα το παραλλάσσει αντανακλώντας μια νέα πραγματικότητα. Επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι η λέξη σύμβολο είναι ελληνική λέξη, που ετυμολογικά αποδίδει την έννοια του συνόλου, δανείζοντας τη λέξη σε όλες σχεδόν τις γλώσσες του κόσμου. Ο άνθρωπος, μη μπορώντας να αποδώσει τις βαθιές έννοιες του Θεού, συνήθιζε να τις κρύβει πίσω από ένα σύμβολο. Μέσω αυτών εννοούσε περισσότερα και από όσα γνώριζε ή μπορούσε να αποδώσει. Η αλληγορία ήταν πολύ βολική. Συνεπώς, το σύμβολο κρύβεται και μια αθρηστική εικονική πληροφορία, που στον χώρο και στη διάρκεια του χρόνου εξελίσσεται, εκφράζοντας μια εικονική πραγματικότητα που ο άνθρωπος ανέκαται να απέδιδε στο Θεό. Πίσω από τον συμβολισμό κρύβονται αλληγορικές έννοιες που άπτονται τις φαντασίες μας και εμπλουτίζουν ακόμα πιο πολύ το σύμβολο. Και ο φετιχισμός είναι δημιούργημα αυτής της τάσης, να θεοποιούμε αντικείμενα, να τα συμβολίζουμε και να αποδίδουμε σε αυτά υπερφυσικές δυνάμεις. Πίσω από τη λατρευτική πίστη, λοιπόν, βρίσκεται το σύμβολο και πρόγονος των θεοποιημένων αντικειμένων σε όλες τις θρησκείες είναι το φετίχ. Μέσα στο φετιχισμό έριξαν τις ρίζες τους όλες οι θρησκείες. Θρησκεία, λοιπόν, είναι, όπως είπα πιο πάνω, μια φανταστική αντανάκλαση που όταν αντανακλά την πραγματικότητα, τη μεταμορφώνει, την παραμορφώνει και τη διαστρεβλώνει. Έτσι ιεροποιούνται τα πάντα. Το κρασί, το ψωμί, το νερό, το λάδι, η λαμπάδα και ο σταυρός είναι σύμβολα και ταυτόχρονα ιεροποιημένα σύμβολα, μέσα στα οποία βρίσκεται η χάρις του Θεού. Για το κρασί έχουμε να πούμε περισσότερα πιο κάτω. Ο Χριστός ονομάζει τον εαυτό του άμπελον αληθινή, αφιερώνοντας σε αυτόν το πρώτο θαύμα στην Κανά. Το κρασί συμβολίζει το αίμα της θυσίας, ενώ το ψωμί το σώμα που προσφέρεται στη θυσία για τη λύτρωση. Το νερό είναι σύμβολο κάθαρσης και καθαρισμού από τις αμαρτίες, σύμβολο ζωής, γιατί χωρίς αυτό ζωή δεν υπάρχει. Το νερό γίνεται μέσω ψυχικού καθαρμού, λουτρό παλιγενεσίας, μέσα στο οποίο θάβεται ο παλιός ο άνθρωπος και εξέρχεται αναγεννημένος ο πιστός. Το λάδι συμβολίζει το έλεος και τη χάρη του Θεού. Η βάφτιση των χριστιανών αποτελεί συνέχεια των μυητικών τελετών των αρχαίων θρησκειών. Όπως την πρώτη δημιουργία του κόσμου, μέσα από το νερό ξεπηδάει η ζωή. Έτσι και στο βάφτισμα, που θεωρείται δεύτερη γέννηση, μέσα από το νερό με τη δύναμη και τη χάρη του Θεού ξεπηδά η νέα ζωή του πιστού. Ο καθαγιασμός του νερού, η επάλυψη του βαφτιζομένου με λάδι, η τριπλή κατάρτιση στο νερό, το χρήσμα και άλλοι μυστηριακοί χειρισμοί θρύβουν βαθύτατους συμβολισμούς. Ο σταυρός που δίνεται στον εφώτιστο είναι η σφραγίδα του Θεού και συμβολίζει το πνεύμα της θυσίας και της αυταπάρνησης. Η δε λαμπάδα σύμβολο του φωτός, της πρωτόγονης δάδας και του Θεού ήλιου, που σκορπά τις ακτίνες του παντού. Σε μια ιεροτελεστία, μια κοσμική διαδικασία ιεροποιείται και αποκτάει πνευματικό χαρακτήρα. Η γέννηση της ιεροποίησης έχει τις ρίζες της στην πρωτόγονη κοινοβιακή κοινωνία. Είναι πορείας άξιο ότι τέτοιοι συμβολισμοί μέσω των ιεροτελεστίων επιβιώνουν ακόμα στην εποχή μας. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει αντικείμενο, φυτό ή ζώο που ο άνθρωπος δεν χρησιμοποίησε προκειμένου να συμβολήσει μια έννοια ή θεϊκή ιδιότητα, δημιουργώντας μια απίστευτη θρησκευτική πολυμορφία, εκφράζοντας διαστρεβλωμένα την πραγματικότητα. Όλα άρχισαν από τους μύθους και κατέληξαν στις οργανωμένες πια θρησκείες. Οι σοφοί ήξεραν ότι οι μύθοι ήταν αλληγορικές ιστορίες που πλάστηκαν για να εναρμονίσουν το άτομο και τη φυλή με την κοινωνία και τη φύση. Η μυθολογία είναι μια μορφή κοινωνικής συνείδησης και οι ποιητές που την έπλασαν το έκαναν γιατί άλλο τρόπο δεν είχαν προκειμένου να εκφράσουν αυτό που θα έδαινε τη φυλή στο μέλλον. Είναι η συνεχτική δεσμή της φυλής. Προφανώς χρησιμοποίησαν και κάποιες προφορικές παραδόσεις που έρχονται από ακόμα μακρύτερο παρελθόν. Εδώ υπάρχουν
κάποια κενά που οι συντηρητικοί ιστορικοί του συστήματος απέκρυψαν. Όμως αυτό είναι ένα άλλο θέμα και στην παρούσα στιγμή δεν μας ενδιαφέρει. Αυτός ήταν ένας τρόπος κατανόησης της κοινωνικής πραγματικότητας στα πρώτα στάδια ανάπτυξης της κοινωνίας. Σε εκείνα τα στάδια της κοινωνικής ανάπτυξης, η ανικανότητα του ανθρώπου να διαχωρίσει τον εαυτό του από το περιβάλλον τον όθησε ώστε να θεοποιήσει τη φύση και να ανθρωποποιήσει τους θεούς που λάτρευε. Οι τελευταίοι ήταν φυσικές δυνάμεις που αδυνατούσε να κατανοήσει. Οι φόβοι, οι στοχασμοί και οι ελπίδες γέννησαν αντίστοιχους μύθους. Το ίδιο οι ασθένειες, οι αντιξοότητες και τα όνειρα που πάντα με υπερφυσικό τρόπο προσπαθούσε να εξηγήσει. Γι' αυτό η μυθολογία συσχετίστηκε με τη θρησκεία και αποτέλεσε το συνεκτικό δεσμό της φυλής και του έθνους. Ο μύθος κατά κόρο χρησιμοποιείται από τον Πλάτωνα, αφού στη συνείδηση των Ελλήνων είναι τόσο δυνατός που εκφράζει την αλήθεια και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και χωρίς απόδειξη. Έτσι, ο μύθος για τον Πλάτωνα αποτελεί αποδεικτικό καταφύγιο στην προσπάθειά του να τεκμηριώσει ένα μεταφυσικό πρόβλημα. Ακριβώς αυτό συνεχίζουν να κάνουν οι Ιουδαίοι, Χριστιανοί και Μουσουλμάνοι, θεωρώντας τις ιερές τους γραφές αδιάψευστες και δογματικές μαρτυρίες. Μέσα από όλα αυτά τα σύμβολα που χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος για να εκφράσει τη μεγαλοσύνη του Θεού, δεσπόζουσα θέση κατέχει ο ήλιος. Στις Βέδες είναι γραμμένη η ιερή γνώση των αρχαιοτέρων σανσκριτικών Ινδουιστικών έργων. Η λέξη Ντέβα, συνώνυμη με τον Ντέος, Θεός, προέρχεται από τη ρίζα Ντίβ, που σημαίνει λάμπο. Η Βέντα αποκαλεί το Θεό Ντέβι Ούσας, δηλαδή λαμπρή αυγή, ενώντας φυσικά τον ήλιο. Ο ήλιος δίνει ζωή, απλώντας τις ακτίδες του παντού. Φωτίζει, ζεσταίνει, αναζωογονεί, φυτά ζώα και ανθρώπους. Τίποτα δεν μένει κρυφό από τον ήλιο και γι' αυτό, όπως λέει και ο Όμηρος, τον επικαλούνται σαν μάρτυρα και εκδικητή, αφού όλα τα εγκλήματα πέφτουν στην αντίληψή του. Πριν ο λογικός άνθρωπος επινοήσει τα φετίχ και τους μύθους, στους στίβους των σπηλαίων όπου ζούσε, ζωγράφιζε τον ήλιο. Γι' αυτό και δεν υπάρχει θρησκεία που να μην θεοποίησε τον ήλιο. Από τις πρώιμες πολιτιστικές συνθήκες των χωρών της Ανατολής μέχρι τον χριστιανισμό, ο ήλιος σαν σύμβολο δεσπόζει. Στην Ελλάδα, ο Υπέριον είχε παιδιά τον ήλιο, τη Σελήνη και την Ιώ, την Αρχή. Οι Τιτάνες προσωποποιούσαν το βραδινό σκοτάδι με τον Κύο και τη Φύη. Κόρες τους ήταν η Εστερία, η Αστροφέγγια και η Λιτό. Με το Δία η τελευταία απέκτησε τον ηλιακό θεό Απόλλωνα και την σεληνιακή θεά Άρτεμη. Έκτοτε ο Απόλλων βρίσκεται σε περίοπτη θέση μέσα στο ελληνικό πάνθεο. Είναι ο θεός του πρωτός και της νιώτης. Είναι δηλαδή ένας αγαθοεργός, ποιμενικός θεός. Από τον Αιγυπτιακό θεό Ατών, Ατ σημαίνει δίσκος και Ον σημαίνει ήλιος, μέχρι τον Περσικό Μήθρα και τον Ρωμαϊκό Ηλιογάβαλο. Ο ήλιος, σαν σύμβολο, άλλαξε πολλές φορές. Μέσω της μυθολογίας της αρχαίας Ελλάδας και των χωρών της Μέσης Ανατολής, ο ήλιος σαν θεϊκή δύναμη λατρεύτηκε και μεταλλάχτηκε σε μυστηριακή θρησκεία. Ο ορφισμός και ο ιδεαλισμός του Πυθαγόρα συγκεράστηκε στην ιδεαλιστική φιλοσοφία του Πλάτωνα και αργότερα στον νεοπλατωνισμό, όπου ο χριστιανισμός θα βρει νέα δάνεια και φιλοσοφικό στήριγμα μέσω του συγκριτισμού. Στην εικόνα αυτή βλέπουμε μια μεταθανάτια εμπειρία, σύμφωνα με τους νεοπλατωνικούς, όπου η ψυχή παραλαμβάνεται από ένα καλό άγγελο, στην πόρτα της κρίσης και εισάγεται στον παράδεισο. Οι συνετοί στα ηλίσια παιδεία απολαμβάνουν όλες τις χαρές μιας παραδεισίνας χώρας, όπου έχουν να φάνε και φυσικά να πιούν άφθονο κρασί, όπως συμβολικά παριστάνεται από το ασκή που βρίσκεται δεξιά της εικόνας. Ας μην γελιοποιούμε λοιπόν κάποιους άλλους που ακόμα πιστεύουν ότι πεθαίνοντας τους περιμένουν βουνά από πιλάφι. Οι αυτοκράτορες της Ρώμης, φτάνοντας στην Ανατολή, θα επηρεαστούν και θα φέρουν νέες θρησκευτικές αντιλήψεις, σαν νεοτεριστές, για να στηρίξουν το πολιτικό του σύστημα. Ο Ηλιογάβαλος ήταν αυτοκράτορας της Ρώμης. Ήταν νόθος γιος του Καρακάλα. Από την παιδική του ηλικία έγινε αρχιερέας του Θεού Ήλιου, Έλα Γκάπαλ, στην έμεσα της Συρίας, από όπου προήλθε το προσωπικό του.
Στη Ρώμη τον 3ο αιώνα, ο Συριακός ακατανίκητος Ηλιακός Θεός εισάγεται με την ονομασία Sol Invictus. Ο Βρυγιανός ανακήρυξε τον ήλιο και επίσημα προστάτη της αυτοκρατορίας και ο ήλιος μοιήθηκε στον βαθμό του αρχιερέα. Την εποχή εκείνη ο Μηθραισμός κατακτούσε τα ρωμαϊκά στρατεύματα και οι μυστηριακές θρησκείες της Ανατολής έκαναν θράψη, εκτοπίζοντας τους ντόπιους ελληνορωμαϊκούς θεούς. Το φαινόμενο δεν ήταν καινούριο. Από την αρχή του αιώνα, ο συγκριτισμός συγχώνευσε 2 και 3 θεούς σε μια θεότητα ή ταυτίζοντας 2 διαφορετικούς θεούς, αναμειγνύοντας τις θρησκευτικές δοξασίες, όπως ο εκλεκτισμός στη φιλοσοφία. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να συγκεντρωθούν οι επιμέρους ιδιότητες των διαφόρων θεών σε μια ή σε λίγες αντιπροσωπευτικές θεότητες, δημιουργώντας ενωθεϊστικές και μονοϊθεϊστικές τάσεις. Η λατρεία μιας θεότητας, παράλληλα ταυτόχρονα με άλλες, είναι φαινόμενο της ελληνιστικής εποχής, που εκφράζει θρησκευτική ανησυχία και εκλεκτική μεταφυσική αναζήτηση. Ο μυστικισμός της Ανατολής έκρυβε μια παράξενη και εξωτική γοητεία στο Ρωμαίο αγράμματο υπήκοο της Δύσης. Οι φωτισμένοι εκείνοι μύστες της Ανατολής φαντάζουν στον Αδαή οι δήμονες του πνεύματος, λες και άνοιξαν οι ουρανοί και τους αποκαλύφθηκαν τα κεκριμένα. Τις θρησκευτικές αντιλήψεις του Ηλιογάβαλου ασπάστηκε και ο Κωνσταντίνος, που μέσω των χριστιανών και των ιδιωτελών στόχων του επισημοποίησε, όπως είναι γνωστό, τη θρησκεία τους, δυναμώνοντας τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μπροστά στη ραγδαία αύξησή τους. Ναι, γνωρίζω ότι πλάτιασε το θέμα. Χωρίς μια τέτοια εισαγωγή, τα Χριστούγεννα θα έμεναν μυθοποιημένα έτσι όπως τα ξέρει ένα μικρό παιδί, έτσι όπως του τα δίδαξαν στο σχολείο και τα συντήρησε η πρόσφατη παράδοση. Αναμφίβολα τα Χριστούγεννα, όπως και το Πάσχα, οι χριστιανοί ζουν τις πιο συγκινητικές στιγμές της πίστης τους. Όμως αποτελούν αυτά πραγματικά γεγονότα ή μονάχα σύμβολα της πίστης. Δυστυχώς μόνο οι μοιημένοι, οι ψαγμένοι δηλαδή, είναι αυτοί που έψαξαν σε βάθος τη θρησκεία αυτή από το χριστιανικό γνωστικισμό και παλαιότερα, αναγνωρίζουν το δεύτερο σαν πιθανό. Οι περισσότεροι, για να μην πω όλοι, έχουν την εντύπωση ότι ζουν μια πραγματική ανάμνηση. Ανάμνηση σε ένα πραγματικό γεγονός. Από όποια πλευρά και να το δει κανείς, η άποψη αυτή φαίνεται πολύ τραβηγμένη και κυρίως αυθαίρετη. Ας μην αναφερθούμε τώρα αν ο Ιησούς ήταν υπαρκτό πρόσωπο ή όχι. Έχω κάνει σχετικές αναρτήσεις και ανέπτυξα στο βιβλίο μου εκτενώς το θέμα αυτό. Αυτές τις μέρες λοιπόν γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα. Πρωταγωνιστές της ιστορίας, η Παρθένος Μαρία και ο νεότοκος γιος της Ιησούς. Εύλογα μπορεί να ρωτήσει κανείς γιατί η γιορτή αυτή άργησε να λατρευτεί τόσο πολύ. Ο λόγος κυρίως είναι πως η γέννηση εθεωρείται, όχι μόνο τότε, αλλά και σήμερα μια αρχαία γιορτή. Γιορτή δηλαδή που γιόρταζαν από πολύ παλιά οι πολυθεϊστές. Οι χριστιανοί γιορτάζουν όταν το τιμόμενο πρόσωπο εγκατέλειπε την κοσμική ζωή και επέστρεφε στον Κύριο. Τηρούν δηλαδή την ανάμνηση του θυσιαστικού θανάτου που θεωρείται αιώνιο. Το 335 καθιερώθηκε αρχικά στη Ρώμη ο εορτασμός των Χριστουγέννων, να εορτάζεται στις 25 Δεκεμβρίου, όταν στην Ανατολή την αγνοούσαν ακόμα. Η Ανατολική Εκκλησία γιόρτασε τα Χριστούγεννα πρώτη φορά σχεδόν μισό αιώνα αργότερα, το 376. Η Μαρία άλλωστε μέχρι τον 5ο αιώνα δεν λατρεύτηκε ποτέ, έτσι όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Οι πράξεις των Αποστόλων δεν την αναφέρουν καν. Αποτέλεσμα του εορτασμού της ήταν οι έρευνες του Νεστόριου στη διάρκεια του 5ου αιώνα, που δίχαζαν το χριστεπώνυμο πλήθος αν η Μαρία ήταν Χριστότοκος ή Θεότοκος. Με την καταδίκη του Νεστόριου στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο το 431 άνοιξε ο δρόμος για τη λατρεία της Μαρίας σαν Θεοτόκου, που θεσπίστηκε στις 15 Αυγούστου πρώτη φορά μόλις το 460. Οι τελευταίοι γιόρταζαν σαν τη μεγαλύτερη γιορτή μετά το Πάσχα τα Επιφάνεια στις 6 Ιανουαρίου. Είναι ψέμα ότι γιόρταζαν τα Χριστούγεννα μαζί με τα Επιφάνεια. Αυτό κατόπιν το επινόησαν.
Απλά στις 6 του Γενάρη είχαν ορίσει οι γνωστικοί τη βάφτιση του Χριστού, στην οποία τους παρουσιάστηκε σαν Υιός του Θεού και κατά τους χριστιανούς αργότερα σαν Θεοφάνεια, δηλαδή το επιφανέντος Θεού. Με την εμφάνιση του Αγίου Πνεύματος γεννήθηκε ο Τριαδικός Θεός. Γι' αυτό και όταν αργότερα υιοθέτησαν τη σαρκική του γέννηση, αυτήν την ονόμασαν δεύτερη γέννηση, όπως ονόμαζαν παλαιότερα το μνημένο οι μύστες. Ο δευτερογεννημένος Ιησούς εδώ ταυτίζεται, όπως θα δούμε πιο κάτω, με το δευτερογεννημένο Δημήτριο Διόνυσο Ζαγραία. Πριν περάσουμε όμως στα συγκριτικά στοιχεία, πρέπει να γνωρίζετε ότι η Ερμετική Εκκλησία γιορτάζει ακόμη και σήμερα τα Χριστούγεννα στις 6 του Γενάρη. Τότε ακόμα νωρίτερα στην Αίγυπτο γιόρταζαν το χειμερινό ηλιοστάσιο σε συνδυασμό με την υπερχείληση των υδάτων του Νείλου και στη Μέση Ανατολή τηρούσαν μια ανάλογη γιορτή στην οποία θαυμαστές και μυστηριώδες βρύσες ανάβλιζαν κρασί αντί για νερό. Στην Άνδρο επίσης υπήρχε μια πηγή δίπλα από τον ναό του Διονύσου που την παραμονή των Επιφανίων έτρεχε νερό που είχε γεύση κρασιού. Ο Ευρυπίδης της Βάχης υμνεί τις εκστατικές τελετές των Μενάδων. Μια τους χτυπάει ένα βράχο με το θύρσο και δροσερό νερό αναβλύζει. Μια άλλη αγγίζει με το θύρσό της το χώμα. Και ο Θεός εκεί κρασιού μια βρύση ανοίγει. Ο θρησκευτικός συγκριτισμός ενσωμάτωσε στον χριστιανισμό τον αγιασμό των υδάτων και αργότερα επινόησε το πρώτο θαύμα στην Κανά, που υποτίθεται ότι ο Ιησούς μετέτρεπε το νερό σε κρασί. Ανάμεσα στο Διόνυσο και τον Ιησού μπορεί να βρει κανείς αρκετούς παραλληλισμούς που δεν δικαιολογούνται με τη σύμπτωση. Ο Διόνυσος αναφέρεται και σαν ιατρός, θεραπευτής και λυτρωτής, όπως και ο Ιησούς, που ακόμη και το όνομά του φανερώνει αυτόν που φέρνει την ίεση. Όμως ας επιστρέψουμε στην πρώτη γιορτή των Χριστουγέννων που υιοθετήθηκε τον 4ο αιώνα, πιθανότητα από τον Πάπα Ιούλιο. Ποια ημέρα έπρεπε να υιοθετήσουν οι Ρωμαίοι για αυτή τη μεγαλειώδη γιορτή? Αναμφίβολα εκείνη που στη Δύση είχε τη μεγαλύτερη επιρροή. Τότε που γιορταζόταν η γέννηση του ήλιου, κατά τα τέλη των Σατουρναλίων. Ο Δεκέμβριος ήταν αφιερωμένος στον χρόνο, προς τιμή του οποίου γιόρταζαν τα Σατουρνάλια που ξεκινούσαν από τις 17 του μήνα. Πίστευαν ότι στις 25 του μήνα ο ήλιος αναγεννιέται και παίρνει νέα δύναμη. Γι' αυτό και γιόρταζαν τα γενέθλια του αήτη του ήλιου. Από παλαιότερα, οι χριστιανοί γιόρταζαν τον ήλιο, δίνοντας το όνομά του στην τιμόμενη μέρα της εβδομάδας. Οι δυτικοί την ονομάζουν μέρα του ήλιου, Sunday, και οι Ορθόδοξοι Κυριακή, μέρα του Κυρίου, για να τιμήσουν τον νοητό ήλιο της δικαιοσύνης. Είναι γνωστό άλλωστε ότι ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος, ο οποίος νομιμοποίησε τον χριστιανισμό στη Ρώμη, λάτρευε τον Σόλην Δίκτους. Τον ανήκει το ήλιο, συγχωνεύοντας τις θεότητες του Μήθρα, του ήλιου και του Απόλλωνα. 25 του Δεκεμβρίου όμως ήταν μέρα των Μηθραϊκών Τετετουργιών, μέρα που οι Ρωμαίοι γιόρταζαν τη γέννηση του Μήθρα. Ο Μήθρας ήταν Ινδοϊρακινός θεός που από τον 1ο αιώνα πριν τη χρονολόγησή μας έφτασε στη Δύση. Ιδιαίτερα ανάμεσα στο στρατό η λατρεία του πήρε μεγάλες διαστάσεις ανάμεσα στο 2ο και 3ο αιώνα. Το 66 πριν τη νέα χρονολόγησή μας, σύμφωνα με τον Πλούταρχο, πρώτοι οι πειρατές της Σικελίας γιόρτασαν τα μυστήρια του Μήθρα και επί Διοκλητιανού έγινε προστάτης της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Επί Κωνσταντίνου όμως, με την άνοδο του χριστιανισμού στην Ανατολή, άρχισε να ξεσθενεί, δίνοντας τη θέση του στη νέα θρησκεία. Ο Μήθρας γεννήθηκε σε μια σπηλιά, μέσα από ένα βράχο, και γι' αυτό οι σπηλιές λατρεύτηκαν σαν κατοικία του Θεού. Ήταν ο Θεός του φωτός, που ανέτειλε για να δώσει φως, αλήθεια και δικαιοσύνη στον κόσμο. Η σπηλιά δείχνει ότι ο Θεός έρχεται από το σκοτάδι, για να ρίξει το φως του στους ανθρώπους, να τους λυτρώσει δηλαδή από το σκότος. Όμως και ο Χριστός λατρεύεται σαν να φέρουν το φως, υποκαθιστώντας τους ηλιακούς θεούς του αρχαίου κόσμου. Στην αρχαιότητα γιόρταζαν την ίδια μέρα τη γέννηση του Θείου Βρέφους. Λυκνίτη Διονύσου στους Δελφούς, του Θείου Βρέφους Αιώνα στην Αλεξάνδρεια, του Θείου Βρέφους Πλούτου στην Ελευσίνα, που συμβολίζει το πλούτο της σοδιάς με γιορτές, διασκεδάσεις και ξεφατώματα. Η νύχτα των Χριστουγέννων αργότερα
έγινε η ιερότερη μέρα της χρονιάς, επειδή βρίσκεται κοντά στις χειμερινές τροπές του ήλιου. Ας μην ξεχνάμε και ο Δίας στη Σπήλιο της Κρήτης γεννήθηκε και δεν ήταν ο μοναδικός. Στο Σπήλιο Ιδαίων άνδρων στη βάση που ξυλωρείται. Ο Μήθρας, αρχικά, λατρεύτηκε κυρίως από τους ποιμένες και γι' αυτό θεωρήθηκε ποιμένας των ανθρώπων. Πρόσφερε στον κόσμο βίο πνευματικό, ελπίδα και λύτρωση μετά θάνατο. Οι μύστες καθαίρονταν με το καθαρτήριο νερό και στους οπαδούς τελούσαν ένα είδος βαφτίσματος, χρήζοντας το μέτωπο. Έτσι ακριβώς και ο Ιησούς περιέγραφε τον εαυτό του σαν καλός ποιμένας. Προσωπογραφίες του Χριστού τον δείχνουν να κρατάει τη ράβδο του ποιημένα. Η ράβδος επίσης φαίνεται και στα χέρια του Όσιρη, από την Αιγυπτιακή τέχνη. Στη λογοτεχνία τα επίθετα «σα» σημαίνει ποιμένας και «άσα αρσά» Όσιρης ο ποιμένας. Οι επίσκοποι και οι μητροπολίτες σήμερα λέγονται ποιμενάρχες και γι' αυτό και φέρουν τη λεγόμενη ποιμαντική ράβδα. Ποιμαντορία σήμερα λέμε την πνευματική καθοδήγηση. Είναι τόσες οι ομοιότητες με τον χριστιανισμό που ο Ιωστίνος ο Μάρτυρας το 2ο αιώνα δεν άντεξε και ξέσπασε πως ο διάβολος αντέγραψε από πριν αυτά που θα πίστευαν οι χριστιανοί μετά. Σας πέντε τραβηγμένη εκδοχή το παρελθόν να μιμείτε το μέλλον. Εγώ πάντως νόμιζα ότι συνέβαινε αντίστροφο. Εν πάση περιπτώσει, οι καλοφιλητές χριστιανοί τότε που ο χριστιανισμός κατασκευάζονταν το έγραψαν, όπως έγραψαν τόσα άλλα παράλογα και εξωτικά πράγματα. Εσείς για παράδειγμα αυτές τις ημέρες πού πιστεύετε πως γεννήθηκε ο Ιησούς? Σε σπήλιο σαν το Μήθρα ή σε στάβλο σαν ποιμένας? Ξέρω σε στάβλο θα μου πούνε οι περισσότεροι. Όμως αγνοείται ότι το καιρό εκείνο οι σπηλιές χρησιμεύαν και σαν στάβλοι, όταν ο καιρός ήταν απειλητικός για τα ζώα των βοσκών, μέσα στις οποίες υπήρχαν και φάτνες, ξύλινες κατασκευές δηλαδή για την τροφή των ζώων. Ο Ιωστίνος ο Μάρτυρας από τους πρώτους χριστιανούς, όταν ο Ιουδαιοχριστιανισμός βρισκόταν ακόμα στα σκαριά, ήξερε καλύτερα πού τοποθετούσαν τη γέννηση του βρέφους. Ακόμη και σήμερα στον Εσπερινό Παπάς απαγγέλει «Σήμερον η Παρθένος τίκτη ενδώνετο σπηλαίου». Όμως τα αποδιδόμενα κείμενα του Λουκά, αργότερα στο τέλος του 2ου αιώνα, τοποθέτησαν το στάβλο σε πανδοχείο της Βηθλέμου. Αν και δεν μπόρεσαν να αποσιωπήσουν τους βοσκούς που πρώτοι επισκέφτηκαν τη Μαρία με το παιδί, δημιουργώντας την πρώτη αντίφαση με το Ματθαίο που μιλά για μάγους από την Ανατολή. Αυτοί οι τελευταίοι είδαν το άστρο να φεκοβολά από την Ανατολή και έτσι κατάφεραν να εντοπίσουν το σημείο που γεννήθηκε ο Ιησούς, ενώ ο Ηρώδης που ζούσε στην Ιερουσαλήμ δεν κατάφερε να το βρει. Πού ζούσε και στην ίδια πόλη. Έτσι λένε οι χριστιανοί. Η ιστορία λέει όμως ότι αυτός πέθανε το 4 πριν τη γέννηση του Ιησού. Αγαπητοί φίλοι, δεν μπορώ να κάνω βήμα στο ιστορικό αυτό γεγονός και οι αντιφάσεις με κυνηγούν. Μόνον οι πιστοί βρίσκονται σε απόλυτη πνευματική αγαλίαση, ονειροπαρμένοι στις επάλξεις του μεγάλου ιστορικού γεγονότος. Οι καθοδηγητές τους προνόησαν να τραβήξουν τις εξηγήσεις από τα αυτιά και τους έπεισαν. Τους έπεισαν. Προσπαθούν οι πιστοί όχι να κατανοήσουν, αλλά να κλείσουν τα τραβηγμένα τους αυτιά στην αλήθεια. Τα ανοίγουν μόνο όταν οι καθοδηγητές ανοίγουν σαν προφήτες το στόμα τους. Οι τελευταίοι ψάχνουν για αποδείξεις. Πού? Μα φυσικά στην Παλιά Διαθήκη. Εκεί βρίσκονται οι ρίζες τους. Βρήκαν χωρία που τέριαζαν κάπως και απομονώνοντάς τα από το υπόλοιπο κείμενο, τα ερμήνευαν όπως ήθελαν. Βλέπεις, δεν υπήρχαν βιβλία όπως σήμερα και οι περισσότεροι δεν ήξεραν γράμματα. Έτσι οι κατεργαράκοι επινοητές και προστογράφοι της ιστορίας έκαναν θαύματα, βγάζοντας κυριολεκτικά λαούς από το καπέλο τους. Μεταξύ άλλων παράλογων προφητιών στην Παλιά Διαθήκη, υποτίθεται προφητεύτηκε το αστέρι της Βιθλέμ και μάλιστα στους αριθμούς που λέει «Θέλει να τύλει άστρο εξ Ιακώβ και θέλει να στηθεί σκύπτρο εκ του Ισραήλ». Όμως δεν θα το συνδέσω αυτό με το Μήθρα που σαν ουράνιο φως ανατέλει, αλλά εκεί που οι αριθμοί παραπέμπουν, αν δεν το απομόνωναν από τη φράση που ακριβώς στη συνέχεια λέει «Και θέλει πατάξει τους αρχηγούς του Μωάβ και εξολοθρεύσει πάντα στους ιούς του Σιφ». Αν έπιαναν οι χριστιανοί την Αγία Γραφή, κάτι θα έβλεπαν,
Όμως προτιμούν να αφήνουν τους καθοδηγητές και τους κήρυκες που τα πλάθουν όπως θέλουν αυτοί, να τους πλάθουν και το μυαλό, αφήνοντας το συγκριτισμό για τα υπόλοιπα. Να τη βρήκαν λοιπόν στον Ισαΐα που έλεγε «Ιδού η Παρθένος θέλει, συλλάβει και γεννήσει ιών και θέλει καλεσπεί το όνομα αυτού Εμμανουήλ». Εδώ τι να πρωτοσχολιάσει κανείς, τη λέξη Γαλαμά που εβραϊκά σημαίνει νέα γυναίκα και όχι την Παρθένα, ή ότι ο συγγραφέας μιλούσε για τη μάνα κάποιου προφήτη τότε και όχι για τη Μαρία μετά 500 χρόνια. Μήπως και τον Ιησού το φώναξε κανείς Εμμανουήλ, ή μήπως η Μαρία δεν ήταν Παρθένα, θα το μάθουμε ποτέ κανείς. Ας κάνουμε όμως λόγο για την περιβόητη Παρθενιά, που χριστουγεννιάτικα η άμμομη σύλληψη και γέννηση του τέκνου αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πολύ παλιά, όταν οι άνθρωποι ήθελαν να θεοποιήσουν κάποιον, αναζητούσαν να του δώσουν ιδιότητες που δεν είχαν οι άνθρωποι, ώστε να αποδεικνύει τη θεϊκή του καταγωγή. Σχεδόν πάντα ο πατέρας ήταν ο Θεός και η μάνα μια κόρη που ζούσε ανάμεσα στους ανθρώπους. Εμείς σαν Έλληνες το γνωρίζουμε πολύ καλύτερα αυτό. Ο Δίας ήταν ο πιο περπάτης Θεός, όπως τον αναφέρει και ο Καζαντζάκης στο Ζορμπά, με τις περισσότερες ενώσεις. Δεν είναι το θέμα μας τώρα να εξετάσουμε πόσο αυτό αναφέρεται στο συμβολισμό ζεύξης, αλλά μόνο σαν συνήθεια του ανθρώπου να θεωρεί άμμομη τη σύλληψη από το Θεό. Πριν προχωρήσουμε εδώ, ας κάνουμε μια στάση για να σας δείξω πόσο ένα συνηθισμένο γεγονός της καθημερινής ζωής θα μπορούσε να φτάσει μέχρι τις ημέρες μας. Δεν γνωρίζω από πότε καθιερώσαμε να λέμε για μια γυναίκα που είναι έγκυος ότι είναι σε ενδιαφέρουσα. Μήπως λες και έτσι θέλουμε να υποδηλώσουμε αυτό που από πολύ παλιά ήταν σύνηθες φαινόμενο, ότι δηλαδή όλα τα παιδιά να έχουν πατέρα το Θεό και μάλιστα εμείς οι Έλληνες το Δία. Ενδιαφέρουσα. Σε ενδιαφέρουσα είναι αυτή που φέρει μέσα της το Δία, όπως ακριβώς και η διονυσιακή λέξη ενθουσιασμός. Εν Θεός και ουσία. Αυτός δηλαδή που έχει την ουσία του Θεού μέσα του, υποδηλώνοντας τον ίνο με τον οποίο οι οπαδοί του Διόνυσου ενθουσιάζονται. Ενθουσιασμός είναι η υπέρβαση των ορίων της πραγματικότητας. Οι διονυσιακές τελετουργίες στόχευαν στην εκστατική απόδραση από την πραγματικότητα. Ο ζωτικός κύκλος της βλάστησης ολοκληρώνεται με το τρίγο. Είναι μια κυκλική αναγέννηση. Σκοπός των τελετουργιών ήταν να εξευμενιστούν οι θεοί, ώστε να εξασφαλιστεί η ευμάρεια των θνητών. Η Αθηνά, η Άρτεμις και η Εστία είναι τα σύμβολα της αγνότητας, της ελληνικής μυθολογίας. Βέβαια, είναι θεές που στην πρώτη Αθηναίοι της αφιέρωσαν τον Παρθενώνα. Μα και ο πατέρας του Διονύσου είναι ο Δίας. Γύρω από τη γέννηση του Διόνυσου υπάρχουν πολλές εκδοχές. Σε μια εκδοχή του μύθου, στην Άξο τότε, λέγανε πως η Σεμέλη δεν πρόλαβε να το γεννήσει γιατί στους 6 μήνες κοίησης τον πήρε ο Δίας, σαν έμβριο και τον έβαλε στο μυρό του. Έτσι γεννήθηκε σαν θεάνθρωπος και η Σεμέλη έμεινε Παρθένα. Και επειδή ο Διόνυσος γεννήθηκε από 2 μήτρες, γι' αυτό ονομάστηκε και Δημήτριος. Επίσης ο Περσέας γεννήθηκε από την Παρθένα Δανάη, που η ιστορία του μοιάζει τόσο πολύ με την ιστορία του Χριστού, ώστε ο μάρτυρας Ιουστίνος να εξάπτεται από το γεγονός αυτό, λέγοντας ότι ο διάβολος, ξέροντας ότι ο Χριστός θα έρθει σύντομα στη γη, κανόνισε τα πράγματα έτσι ώστε τα θαύματα να γίνουν πριν τον ερχομό του. Να και μερικά παραδείγματα από άλλες μυθολογίες. Η Ιέρια Ματιμόα ακόμα φαίνεται στα ερείπια του δικό του Λουξόρ στην Αίγυπτο, όπου Παρθένα έφερε στον κόσμο το Φαραώ Αμενχωτέπ τον Τρίτο, πριν 3.500 χρόνια. Την εποχή της εμφάνισης του χριστιανισμού στην Αίγυπτο όμως, όπως είπαμε, γιορταζόταν η γέννηση του Θεού αιών από την Παρθένα κόρη, όπως ακριβώς έδειχναν εικόνες στη γέννηση του Διόνυσου την ίδια μέρα, μέσα σε μια σπηλιά. Μα και η γνωστή Ίσιδα άμαμα συνέλαβε το Θεό ήλιο. Η Ίσιδα, κρατώντας την αγκαλιά της στον όρο, λατρεύτηκε με την προσωνυμία Δέσποινα και Θεομήτωρα, όπως και η Παρθένα Μαρία του Ιησού. Μεγάλος αριθμός από αγαλματίδια τη δείχνουν να έχει στην αγκαλιά της το μικρό όρο, όπως ακριβώς ο Ιησούς βρίσκεται στην αγκαλιά της Μαρίας. Ο Φρίγιος Άτης, που αποκαλείται από τους πιστούς του αμνός του Θεού, γεννήθηκε από την Παρθένα Νάνα.
ο Άδωνης και η Μοίρα, ο Άδωνης από τη Μοίρα, ο Δούδας από την Παρθένα Μάγια. Τα ονόματα Νάνα, Μοίρα και Μάγια, παρά τις διαφορετικές γλώσσες, είναι ομόϊχα με την Παρθένα Μαρία, τη μητέρα του Ιησού. Όμως και σαν μητέρα η Παρθένα Μαρία δεν πρωτοτυπεί. Πριν από αυτήν, όπως και στην περίπτωση του Μήθρα, η Κιβέλη λατρεύτηκε το 205, πριν από την χρονολόγησή μας, σε ολόκληρη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Για πάνω από 250 χρόνια, σαν τη Μεγάλη Μητέρα ή τη Μητέρα των Θεών, που ανάλογα με τον τόπο πήρε πολλά ονόματα. Ιδαία, Αρέα, Φρυγία, Άγδιστη. Στην Ελλάδα την έλεγαν Μητρώα και ο ναός της Μητρώων. Όταν σταμάτησε η λατρεία της, ο ναός της μετατράπηκε σε αποθηκευτικό χώρο, στον οποίο οι Αθηναίοι αποθήκευαν τα δημόσια έγγραφα. Από τότε υιοθετήσαμε για τα αντίστοιχα έγγραφα του κράτους τον αριθμό Μητρώου. Όλα αυτά δείχνουν πως οι ιδέες ταξιδεύουν μέσα στον χρόνο και από μια θρησκεία στην άλλη. Και το κυριότερο, ο άνθρωπος βρήκε τον τρόπο να κρατήσει τον μύθο ζωντανό. Την εποχή της Ενωθείας, τα σύμβολα ήταν ζωντανά και τα ερμήνευαν χωρίς τα στεγανά των θρησκείων. Τα στεγανά επινοήθηκαν και επιβλήθηκαν από τις τρεις αποκαλυπτικές θρησκείες. Για παράδειγμα, ποιος επινόησε το σφραγιδόλιθο του Ορφέα το 2ο αιώνα, όπου ο Ορφέας πεθαίνει στο Σταυρό? Δεν έχει σημασία αν σταυρώθηκε, αλλά ότι πεθαίνει για να λυτρώσει τον άνθρωπο. Το σύμβολο του Σταυρού εκείνη την εποχή ήταν ένας λυτρωτικός θάνατος που μέσω της εννοοθεϊστικής τάσης της εποχής θεωρήθηκε σαν ένα θεολογικό αρχέτυπο. Όπως και οι χριστιανοί χρησιμοποίησαν τόσα και τόσα πολυθεϊστικά αρχέτυπα. Οι θρησκείες, ακόμα και ο νεοσύστατος χριστιανισμός, μετέχει των εννοοθεϊστικών τάσεων εκείνη την εποχή. Ο σφραγιδόλιθος αυτός στηρίζει την άποψη αυτή. Τα σύμβολα χρησιμοποιούνται από όλους και δεν ιδιοποιούνται από κανέναν. Μόνον επιβάλλονται. Όμως, να τοποθετείς τους μύθους μέσα στην ιστορική πραγματικότητα ήταν ένα επικίνδυνο παιχνίδι που οι χριστιανοί νόμιζαν ότι επειδή ήρθαν στην εξουσία μπορούσαν να επιβάλλουν χωρίς το κόστος της κριτικής. Όμως η ιστορία τους χρωστούσε μια αποκάλυψη που, όπως φαίνεται, άρχισε ιδιαίτερα σφοδρή από τον διαφωτισμό και μετά, που δεν κόπασε ακόμα. Ούτε θα κοπάσει, μέχρι που και ο τελευταίος μάθει την αλήθεια. Τα θεϊκά σύμβολα δεν είναι μιμήσεις ιστορικών γεγονότων του μέλλοντος, αλλά σύμβολα που επινοούσε ο άνθρωπος για να κρύψει αλληγορικά έννοιες που οι ρίζες βρίσκονταν στο παρελθόν. Οι αρχαίες θρησκείες και βέβαια δεν είχαν το μονοπόλιο των ιδεών, ούτε τη βαρβαρότητα του χριστιανισμού να επιβάλλουν με τη βία τις θρησκευτικές τους απόψεις, ώστε οι θύνοντες της ηγεσίας της να πελεκούν άκρα, να βασανίζουν, να καίνε και να ξοντώνουν τους αλλόθρησκους. Δεν υπήρχαν αιρέσεις, δεν υπήρχε θρησκευτικό μίσος. Αντίθετα, η μία θρησκεία συνδεόταν με ομοιότητες με την άλλη. Υπήρχε σύμπνοια και αγάπη μεταξύ τους και όχι διχόνοια και μίσος, όπως τις τρεις εξαποκαλύψεως σημερινές θρησκείες. Όταν τα στοιχεία αυτά διαμόρφωσαν τη χριστιανική θρησκεία, τότε οι κύριοι πλαστογράφοι σκαρφίστηκαν κάθε απάτη, ανοησία και παραλογισμό, για να πείσουν τους πιστούς ότι οι προηγούμενοι τους αντέγραψαν. Ο κακόμερος Ιουστίνος, χωρίς να μπορεί να στεριώσει σε καμιά φιλοσοφική σχολή της Ελλάδας, βρήκε καταφύγιο μόνο στην νέα θρησκεία του ιουδαιοχριστιανισμού, που λίγα χρόνια πριν οι πλαστογράφοι της ιστορίας και επινοητές του ψεύδους λαιλάτισαν ό,τι υπερβατικά πιστευόταν εκείνο τον καιρό. Δεν μπορούσε να φανταστεί πώς είναι δυνατόν η Δανάη να γίνει στον Περσέα και να παρέμεινε η Παρθένα και ο Μήθρας να έχει τόσες ομοιότητες με τον Ιησού. Τότε ευνοείται ακόμη 25η του Δεκέμβρη. Φαντάσου. Όμως να έχει 12 μαθητές και αυτός και να τους συνάξει σε ένα μυστικό δείπνο, δεν μπορούσε να το χωρέσει ο νους του. Μια επιγραφή στο Βατικανό, προφανώς από μηνάρια ενός ναού του Μήθρα, γράφει: «Αυτός που δεν θα φάει από το σώμα μου, ούτε θα πιει από το αίμα μου, έτσι ώστε να γίνει ένα με μένα και εγώ με αυτόν, αυτός δεν θα σωθεί». Ποιος έφταιγε, ο Ιουστίνος ή οι πλαστογράφοι? Ποτέ δεν απέδωσε την ανοησία στο μυαλό του, αλλά προτίμησε να την φορτώσει στους δαίμονες, που παρέδωσαν τα μυστήρια στους ειδωλολάτρες θεούς, ξέροντας ότι τα ίδια θα έκανε και ο Ιησούς
όταν θα ερχόταν. Σας φαίνονται φεδρά όλα αυτά? Να ξέρετε τι αίμα χύθηκε για αυτές τις φεδρότητες. Μετά από όλα αυτά, αν εδώ σήμερα υπάρχουν χριστιανοί ή όποιοι πιστοί υπερβατικών ιδεών, σας εύχομαι να γιορτάσετε τα Χριστούγεννα ή τα Ηλιούγεννα με κατάνοιξη ψυχής. Είτε στο Γιαχβέ πιστεύετε, είτε στο Θεό Ήλιο, μείνετε ήσυχοι. Άλλοι δούλεψαν για εσάς. Δαστογράφοι, αλκευτές, απατεώνες. Και κοντά σε αυτούς σιγοποντάριζε και ανθρώπινη φυλακία, για να σας εξασφαλίσουν απαντήσεις για πάντα επίστητο. Χωνέψτε τις και κοιμηθείτε ήσυχα. Η αλήθεια δεν σας άγγιξε ποτέ. Για τους υπόλοιπους θα κλείσω με αυτό. Αν οι πιστοί των θρησκειών κοιτούν το παρελθόν, στο παρελθόν, εμείς σταθερά προσιλωμένοι στις αξίες του μέλλοντος, κοιτάμε ψηλά τον ουρανό. Όχι για να βρούμε θεούς, αλλά για να εξηγήσουμε το άγνωστο, να διώξουμε τους φόβους και τις δυσιδαιμονίες που χιλιάδες χρόνια τώρα ταλαιπωρούν τους αμόρφωτους και τους αφελείς.